Έλα ρε κολοπεδό. Κάτσε ρε, μου δαγκώνεις το πόδι ρε. Στόμας να σε γάμισω. Και να θυμάσαι γε μου, να το βαράς πάντα στα αρχίδια. Είναι το καλύτερο σημείο εκεί πέρα, να το θυμάσαι πολύ καλά. Άντε, πήγαινε να κάνεις ένα μαλάκι τώρα. Σήκω γε μου. Ποιος είναι? Ένας αράπης ήρθε να πουλήσει CD. Τι θα κάνεις τώρα μικρέ? Θα παίξω καμιά τούτα. Μπράβο. Βλέπω έφερες καινούργια αράπη, Βασίλισσά μου, δεν είναι αυτό που νομίζεις. What's up, νίγκρα? Πριν μιλήσεις, να ξέρεις ότι εδώ στη Σπάρτη έχουμε όλα τα καινούργια DVD, όλες τις καινούργιες κυκλοφορίες. Γι' αυτό πρόσεξε καλά. Πρόσεξε καλά τι θα μου φέρεις. Λοιπόν, ποια καινούργια ταινία έχεις? Τζον Ράμπο 5. Είσαι τελείως μαλάκας ή αυτό νομίζω εγώ? Ήρθες μέχρι εδώ μόνο για το Ράμπο? Lost έχεις ρε αράπη? Πες μου ρε μαλάκα, Lost έχεις? Ποια σεζόν? Ποια σεζόν ρε μαλάκα? Τη τέταρτη σεζόν την έχεις? Έλα εδώ, κάμισε την. Έλα να πούμε. Έχω όλες καινούργιες ταινίες και καινούργιες σειρές. Έχω Prison Break, ο Βας. Έχω Βύση, Βανδύ. Έχω τα πάντα. Ό,τι θέλεις. Έχω και κατάλληλες ταινίες. Μόνο 10 ευρώ για σένα, Λεωνίδα. €10. Είσαι λίγο ακριβώς, φιλαράκο μου. Εμείς εδώ, φίλε μου, δεν είμαστε κολονάκι. Δεν μας τρέχουνε από τα μπατζάκια μας τα λεφτά. Δεν φοράμε Μπέρμπερι και Tommy Hilfiger. Εγώ φοράω Μπέρμπερι, Λεωνίδα. Εσύ που στη σκάσε! Ούπα, άραξε. Θα θέλεις 5 ευρώ. 5 ευρουλάκια. 5 ευρώ, 5 ευρουλάκια. Πολλά τσάμπα. €5. Αυτό είναι κλέψια! Lost έχεις ρε μαλάκα? Πες μου ρε, έχεις Lost? Ποια σεζόν? Μαλάκα,